Αν προσέξατε στο τελευταίο βιντεάκι στο πρώτο τελευταίο βίντεο με το Poco X8 Pro που έκανα μέσα στο mobile, το προσπέρασα και το κουτί γρήγορα, το unboxing, να μην φανεί ότι μέσα φορτιστή. Έδειξα ότι έχει μόνο θήκη, καλώδιο φόρτιση και τίποτα άλλο. Και μια ερώτηση έχω να κάνω: πως οι YouTubers δίνουν φορτιστή μαζί το κουτί συσκευασία? Πως δεν έχει απαγορευτεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση, υποτίθεται, πως οι YouTubers παίρνουν το κουτί, το special με το φορτιστή μαζί μέσα. Και εμείς οι καταναλωτές πληρώνουμε με τα ωραία μας τα λεπτουδάκια συσκευές 300, 500, 800, 1000 ευρώ. Έχει μέσα μόνο το καρφιτσάκι για την κάρτα SIM και μια θήκη που βάζουν μισές εταιρείες βάζουν θήκη, δεν βάζουν όλοι θήκη, και το καλωδιάκι φορτίζει, τίποτα άλλο. Υποτίθεται η Ευρωπαϊκή Ένωση απαγόρευσε να έρχονται στην Ευρώπη συσκευές κουτιά με φορτιστή μέσα. Που δηλαδή γίνονται εξαιρέσεις YouTubers και παραλαμβάνουν κουτιά με φορτιστή μέσα? Αυτό είναι λίγο περίεργο.